Ακόμα στη μαλακία. Γάμο το. Χάλια από το δωμάτιο. Καλά, άμα σπάσει τα πάτε και λάμε μετά θα σου πω εγώ. Το κορυφαίο, φορέτε από χθες. Το μαλακία που είσαι. Μιλάει κιόλας. Επικοινωνούν. Εγώ σου είπα θα προς από κάτω θα γίνει. Έλα αυτό βλέπω θέλω. Βρήκε ο μικρός μου καλάκι παιχνίδι. Αγόρι μου, υπάρχει πιο εύκολος τρόπος. Μπίνεις στο φως. Ναι ρε μαλάκα, σβήσεις το μέσα και ανάψω απ' έξω στο διάδρομο. Το έχεις Νίκο, το έχεις. Το γαμάς έξω ρε μαλάκα. Και δεν το γαμίστε και σε μην το μετενιάστε. Πού τα έχεις? Πάνω τα αφήσατε. Σεμνά. Να το! Δεν είδα σου. Γαμίσεις που θέλω.